Καλή σας μέρα. Χαίρετε. Καθώς κυλάει ο καιρός, η ομάδα μεγαλώνει. Οι καλημέρες σας και οι χαιρετισμοί σας ή τα mail σας έρχονται από τον εξωτικό Βύρωνα, τη Χίο, την Κέρκυρα, ε, πολλά μέρη της Ελλάδας, τη Θεσσαλονίκη, αλλά και από το Λονδίνο Στη Γερμανία. και από τη Γερμανία και από το Λίβανο, όπου υπάρχουν Έλληνες που μιλούν ελληνικά και η καρδιά τους ανοίγει σε αυτό που λέγεται θαύματα και πνευματικότητα, έρχονται στην παρέα. Σήμερα λοιπόν θα κάνουμε κάτι πάρα πολύ παράδοξο. Θα αντιστρέψουμε τον τρόπο που σκεπτόμαστε, γιατί τα μαθήματα θαυμάτων άλλωστε αυτό δεν θεωρούν θαύμα, Μαρία μου. Βέβαια, να αλλάξει ο τρόπος που σκεφτόμαστε. Δηλαδή να ξεφύγουμε από τον ατομικιστικό τρόπο σκέψης του εγώ που νομίζει ότι είμαστε χωριστοί, δεν συνειδητοποιεί ότι είμαστε συνδεδεμένοι και τώρα είναι μια ευκαιρία το σημερινό μάθημα. Αλλά να σκεφτούμε και κάτι σχετικό. Πριν από κάποια χρόνια υπήρχε μια πολύ παράδοξη διαφήμιση που έλεγε, υπήρχαν κάτι κόκκινα κουτάκια στα φαρμακεία που έλεγαν παστίλες για τον πόνο του άλλου. Ήταν ένας ευρηματικός τρόπος των γιατρών χωρίς σύνορα, όπου αγοράζαμε παστίλες με 3-4 παστίλες με λιθιμάρι μέσα και καθώς τις αγοράζαμε όλα τα έσοδα πηγαίναν για να υποστηρίξουν ανθρώπους σε όλο τον πλανήτη που δεν έχουν πρόσβαση σε ιατροφαρμακευτική περίθαλψη, έτσι ώστε να ανακουφιστεί ο πόνος τους. Και έκλεινε, Μαρία, τόσο ωραία την έννοια αυτή ότι αυτό που κάνω εγώ μπορεί να ανακουφίσει τον πόνο του άλλου, γιατί είμαστε ένα. Ήταν εξαιρετικά ευρηματικό. Εξαιρετικά. Κάτι τέτοιο θα κάνουμε και σήμερα. Ψυχικές παστίλες για τον πόνο του άλλου. Καλώς ήρθατε στο μάθημα 126. Κάθε τι που δίνω, στον εαυτό μου δίνεται. Η σημερινή ιδέα, η οποία είναι εντελώς αντίθετη με το εγώ και τον τρόπο που σκέφτεται ο κόσμος, είναι πολύ σημαντική για τη μεταστροφή της σκέψης που θα επιφέρει αυτή η σειρά μαθημάτων. Αν πίστευες σε αυτή τη δήλωση, δεν θα υπήρχε κανένα πρόβλημα ως προς την τέλεια συγχώρεση, τη βεβαιότητα σκοπού και τη σίγουρη καθοδήγηση. Θα καταλάβαινες το μέσον με το οποίο η σωτηρία έρχεται σε σένα και δεν θα δίσταζες να το χρησιμοποιήσεις αμέσως. Ας εξετάσουμε τι ακριβώς πιστεύεις αντί για αυτή την ιδέα. Σου φαίνεται ότι οι άλλοι άνθρωποι είναι χωρισμένοι από εσένα και ικανοί να συμπεριφέρονται με τρόπους που δεν έχουν επιπτώσεις πάνω στη σκέψη σου, ούτε και η δική σου συμπεριφορά πάνω στις δικές τους σκέψεις. Επομένως, η στάση σου δεν έχει επίδραση πάνω τους και οι εκκλήσεις τους για βοήθεια με κανέναν τρόπο δεν σχετίζονται με τις δικές σου εκκλήσεις. Και ακόμα νομίζεις ότι μπορούν να αμαρτήσουν χωρίς αυτό να επηρεάσει την αντίληψη που έχεις για τον εαυτόν σου και ότι μπορείς να κρίνεις την αμαρτία τους, παραμένοντας όμως εκτός της καταδίκης και εν ειρήνη. Μας λέει λοιπόν εδώ, Μαρία μου. Μας λέει ότι νομίζουμε ότι είμαστε τόσο διαχωρισμένοι που είτε η συμπεριφορά μας είτε οι σκέψεις μας δεν επηρεάζει ο ένας τον άλλον. Και εδώ γίνεται ακριβώς το αντίθετο, μας λέει το μάθημα. Ακριβώς αντιστρέφεται αυτό. Είμαστε τελείως συνδεδεμένοι. Σε ένα δίκτυο πεποιθήσεων που μοιραζόμαστε, αλλά επειδή θέλουμε να πιστεύουμε στο διαχωρισμό, δεν αντιλαμβανόμαστε πόσο συνεκτικό είναι αυτό το δίκτυο το οποίο μας κρατάει μαζί στο επίπεδο του νου. Δηλαδή η νόηση είναι ενωμένη, άσχετα αν τα σώματα φαίνονται να είναι χωριστά. Και να έχουν και χωριστές συμπεριφορές και πιθανώς να έχουν και χωριστές σκέψεις. Άρα, το να αλλάξω τρόπο σκέψης, να σκεφτώ ότι ό,τι κάνω ξαναγυρίζει σε μένα, πηγαίνω πιο κοντά στην αλήθεια ως προς το τι είμαι. Βέβαια, πού να φανταστώ ότι ό,τι κάνω επηρεάζει τους άλλους και οι άλλοι επίσης σε μένα σε αυτό το επίπεδο, το αφανές. Και αυτό παίζει πολύ μεγάλο ρόλο στη συγχώρεση, γιατί εδώ ήδη επισημαίνει ότι η συγχώρεση μοιάζει να μην με αφορά, σαν να μην με αγγίζει, να μην μου προσφέρει κάποιο δώρο εμένα. Ακριβώς. Είναι σαν να το χαρίζω σε κάποιον κάτι που δεν το αξίζει. Που δεν το αξίζει. Για να το δούμε από κοντά αυτό.
Όταν συγχωρείς μια αμαρτία, δεν υπάρχει άμεσο όφελος για σένα. Έτσι τουλάχιστον νομίζω το εγώ. Συνεχίζει στο τι πιστεύουμε εμείς για μας. Ναι. Μμμ. Δίνεις έλεος σε έναν ανάξιο, απλώς για να δείξεις ότι είσαι καλύτερος και σε ένα ανώτερο επίπεδο από αυτόν τον οποίο συγχωρείς. Αυτή είναι η συγχώρεση του εγώ. Ναι, ακριβώς. Όπως λέμε και στο σεμινάριο για τη συγχώρεση, υπάρχουν δύο είδη συγχώρεσης. Η συγχώρεση του εγώ, που είναι ο άλλος ένοχος, αλλά απλά από μεγαλείο του παραχωρώ συγχώρεση. Και η συγχώρεση των αθμάτων θαυμάτων, που μας καλεί να υψώσουμε το νου μας στο επίπεδο του πνεύματος, εκεί όπου θα διαπιστώσουμε ότι δεν υπάρχει βλάβη. Δεν έχει επαξίως κερδίσει λοιπόν την ευσπλαχνική ανοχή σου, την οποία παρέχει σε έναν ανάξιο αυτού του δώρου, επειδή οι αμαρτίες του τον έχουν υποβιβάσει από την αληθινή ισότητα με σένα. Δεν είμαστε ίσα και όμοια δηλαδή. Εγώ είμαι ο ευεργέτης, ενώ ο άλλος είναι κάποιος τυποτένιος που του παραχωρώ από το μεγαλείο μου συγχώρεση. Ναι, κάνω ένα δώρο και αυτό όμως είναι υπό όρους. Ναι. Δεν δικαιούται τη συγχώρεσή σου. Η συγχώρεσή σου προσφέρει ένα δώρο σε αυτόν, αλλά όχι σε σένα. Δηλαδή κάτι χάνω σε τελική ανάλυση, του προσφέρω ένα δώρο και είναι και ανάξιος που το προσφέρω. Και εδώ σημειώνουμε τη διαφορά επίπεδου. Ακριβώς. Αυτό ακριβώς εδώ είναι. Ναι. Είμαι υπεράνω και άντε να παραχωρήσω μια συγχώρεση. Μας λέει λοιπόν εδώ ότι αυτή η αντίληψη του εγώ διατηρεί και το διαχωρισμό ένοχος αθώος και φτιάχνει διαφορά επίπεδου, υπεράνω και κάποιος κατώτερος. Και αυτό μας λέει, επειδή είμαστε συνδεδεμένοι, γρήγορα θα έρθει να με συναντήσει αντεστραμμένο. Δηλαδή, πολύ γρήγορα θα νιώθω και εγώ πιο κάτω από κάποιον άλλον, του οποίου τη συγχώρεση θα αιτούμε. Ακριβώς, ή οποιοδήποτε επίπεδο σύγκρισης που κάνω με άλλους. Από τη στιγμή που πιστεύω σε διαφορές επίπεδου, τις υφίσταμαι. Και από τη στιγμή που δεν συνειδητοποιώ ότι η συγχώρεση είναι ένα δώρο που καθώς το προσφέρω, το λαμβάνω κι εγώ. Μμμ. Γιατί η συγχώρεση των θαυμάτων εμπεριέχει αλλαγή ματιάς. Κοιτάζω αλλού, με άλλο τρόπο τα πράγματα. Μέχρι να το κάνω όμως αυτό, συνεχίζω να βλέπουμε τα μάτια του εγώ μας λέει και έτσι βλέπουμε ένοχο με αναστολή, το πολύ. Έτσι η συγχώρεση είναι βασικά ελωτοματική, μια εσπλαχνική ιδιοτροπία που είναι καλοπροαίρετη, αλλά δεν την αξίζει κανείς. Ένα δώρο που παραχωρείται μερικές φορές, αλλά παρακρατείται σε άλλες περιπτώσεις. Επειδή δεν την αξίζει κανείς, η παρακράτησή της είναι δίκαιη. Ούτε και είναι δίκαιο να πρέπει να υποφέρουμε όταν αρνούμαστε να τη δώσουμε, μας λέει το εγώ. Ναι. Η αμαρτία που συγχωρείς δεν είναι δική σου, λέει το εγώ. Γιατί κάνει προβολή εδώ βεβαίως. Κάποιος πέρα από σένα τη διέπραξε. Και εσύ έπειτα είσαι φιλέσπραχνος και του δίνεις ό,τι δεν αξίζει. Το δώρο που δίνεις δεν είναι δικό σου, πιο πολύ από ό,τι ήταν η αμαρτία του, μας λέει. Αν αυτό αληθεύει, η συγχώρεση δεν έχει βάση στην οποία να στηριχτεί με βεβαιότητα και σιγουριά. Βέβαια, έχει δίκιο. Αν η αμαρτία είναι του αλουνού, αν ο άλλος έχει διαπράξει αμάρτημα, δεν έχω καμία σχέση εγώ με αυτό που ο άλλος έκανε ή ο άλλος σκέφτηκε. Αυτή είναι η θέση του εγώ. Μέσα από την προβολή. Μέσα από την προβολή, λοιπόν, καταφέρουμε και επιβεβαιώνουμε ψυχικά το διαχωρισμό. Κάποιος όμως, μα αφού το βλέπω, αυτός το έκανε, εγώ δεν είχα καμία σχέση, αυτός δολοφόνησε. Αλήθεια είναι. Αυτός δολοφόνησε. Αλλά ο τρόπος που σκέφτηκε είναι ίδιος με αυτόν που σκέφτομαι εγώ, η οποία δολοφονώ με εικόνες μέσα στο νου μου, χωρίς να κάνω τη δολοφονία αυτή καθεαυτή με τα χέρια μου. Γιατί σκεφτόμαστε με τον ίδιο τρόπο. Δηλαδή, για να φτάσω στην πράξη, την εμφανή σε αυτόν τον κόσμο, έχω σκεφτεί με κάποιον τρόπο. Αυτός ο τρόπος είναι κοινός. Από μια σκέψη λοιπόν ξεκινάνε όλα και αυτή η σκέψη της επιθετικότητας ή του αφανισμού του άλλου εν υπάρχει και στο δικό μας νου. Αν παραχωρήσουμε λοιπόν συγχώρεση, αρχίζουμε να συνειδητοποιούμε ότι δεν διαφέρουμε από τον άλλον ως προς το επιθετικό κομμάτι, γιατί όλα τα εγώ είναι ίδια, Μμμ. όπως και όλο το πνεύμα είναι ίδιο. Μμμ.
Η διαχείριση των εγώ μπορεί να να διαφέρει. διαφέρει. Μέχρι εκεί μόνο. Είναι λοιπόν μια ιδιοτροπία σύμφωνα με την οποία επιλέγεις μερικές φορές να δώσεις χάρη σε κάποιον που δεν την αξίζει. Παραμένει όμως το δικαίωμά σου να μην αφήσεις τον αμαρτωλό να αποφύγει τη δίκαιη πληρωμή της αμαρτίας του. Νομίζεις ότι ο Κύριος του ουρανού θα άφηνε τη σωτηρία του κόσμου να βασιστεί σε αυτό? Δεν θα ήταν μικρή πράγματι η φροντίδα του για σένα αν η σωτηρία σου βασιζόταν σε ένα καπρίτσιο? Καπρίτσιο ονομάζει αυτή τη στάση του εγώ. Όποτε θέλω τη δίνω τη συγχώρεση, Έτσι. όποτε δεν θέλω δεν τη δίνω Ναι. και αν τη δώσω χάρη του κάνω του άλλου και όχι σε μένα. Ναι, και θα νομίζεις ότι ο Κύριος του ουρανού θα άφηνε τη συγχώρεση λοιπόν στα χέρια ενός τέτοιου καπρίτσιου? Φαντάσου τώρα ότι εμείς μπαίνουμε στη θέση όχι μόνο του δικαστή, αλλά αυτού που γνωρίζει, Παντογνώστη. παντογνώστη, και μοιράζει δικαιοσύνη. Μοιράζει ταυτότητες, δύο μόνο, ένοχος, αθώος. Και ανάμεσα σε αυτές τις δύο ταυτότητες λοιπόν που μοιράζουμε, περπατάμε ανάμεσά τους σίγουροι ότι έχουμε αποδώσει δικαιοσύνη και σίγουροι ότι εμείς δεν έχουμε καμία σχέση με αυτό. Και κατέχουμε την αλήθεια. Αλλά σε αυτό το σημείο, μέχρι εδώ λοιπόν, το σημερινό μάθημα μας δείχνει πώς λειτουργεί το εγώ, νομίζοντας ότι είναι χωριστό και παραχωρώντας δώρα σε ανάξιους. Σε αυτό το σημείο όμως μας λέει ότι ο Κύριος του ουρανού δεν μας έχει αφήσει απροστάτευτους από το εγώ και μας προτείνει κάτι άλλο. Σήμερα θα προσπαθήσουμε να καταλάβουμε την αλήθεια, ότι ο δότης και ο παραλήπτης είναι ο ίδιος. Θα χρειαστείς βοήθεια για να σου γίνει κατανοητό αυτό, επειδή είναι τόσο αντίθετο με τις σκέψεις που έχεις συνηθίσει. Η βοήθεια όμως που χρειάζεσαι είναι εδώ. Δώσε του την πίστη σου σήμερα και ζήτησέ του να μοιραστεί μαζί σου την εξάσκησή σου στην αλήθεια. Και αν ρίξεις έστω και μια μόνο φευγαλαία ματιά στην απελευθέρωση που εμπεριέχεται στην ιδέα που εφαρμόζουμε για σήμερα, τότε αυτή είναι μια μέρα δόξας για τον κόσμο. Είναι πολύ ηχηρή αυτή η διατύπωση. Μία φευγαλαία ματιά είναι μία ημέρα δόξας για τον κόσμο. Δηλαδή, έστω και φευγαλαία ο νους να συλλάβει το πόσο σημαντικό είναι να κατανοήσω ότι είμαστε ένα και ότι δεν προσφέρω σε κάποιον ξένο, τρίτο ή άγνωστο, αλλά στον εαυτό μου που τον βλέπω φαινομενικά να είναι απέναντι, τότε αυτό είναι μέρα δόξας γιατί μεταδίδεται το μήνυμα σε όλο τον κοινό νου. Και αυτοί που είναι έτοιμοι θα το πιάσουν πρώτοι και άλλοι θα το πιάσουν αύριο ή μεθαύριο. Όπως εδώ, ας πούμε, μοιραζόμαστε ένα μήνυμα που σιγά σιγά το κατανοούμε όλο και πιο πολύ. Ας δούμε την πρακτική εφαρμογή. Δώσε 15 λεπτά 2 φορές σήμερα στην προσπάθειά σου να καταλάβεις τη σημερινή ιδέα. Αυτή είναι η σκέψη με την οποία η συγχώρεση παίρνει τη θέση που σε αρμόζει στις προτεραιότητές σου. Είναι η σκέψη που θα απελευθερώσει το νου σου από κάθε τι που κρύβει το νόημα της συγχώρεσης και η οποία θα σου επιτρέψει να συνειδητοποιήσεις την αξία της συγχώρεσης για σένα. Στη σιωπή, κλείσε τα μάτια σου στον κόσμο που δεν καταλαβαίνει τη συγχώρεση και αναζήτησε καταφύγιο στο γαλήνιο μέρος όπου οι σκέψεις ανταλλάσσονται και οι ψευδείς πεποιθήσεις εγκαταλείπονται. Επανάλαβε τη σημερινή ιδέα και ζήτα βοήθεια να καταλάβεις τι πραγματικά σημαίνει. Να είσαι πρόθυμος να διδαχθείς, να είσαι χαρούμενος να ακούς τη φωνή της αλήθειας και της θεραπείας, να σου μιλά και θα καταλάβεις τα λόγια που μιλά και θα αναγνωρίσεις ότι σου λέει τα δικά σου λόγια. Εδώ λοιπόν υπενήσεται ότι αυτό που θα ακούσω δεν θα είναι καν από κάποιο τρίτο, όπως δεν βλέπω κάποιο τρίτο εκεί έξω όταν κοιτάζω με τα μάτια του πνεύματος. Και αυτό που θα ακούσω, που θα έρθει από το πνεύμα, δεν έρχεται από κάτι τρίτο, ξένο από μας. Έρχεται από τον εαυτό μας που είναι ένα με το Θεό. Γι' αυτό λέει θα ακούσεις τα δικά σου λόγια. Έτσι ακριβώς, έτσι ακριβώς. Αν κάποιοι από εσάς έχετε κάνει το σεμινάριο της συγχώρεσης, αυτό μπορεί να το θυμηθείτε μέσα στους διαλογισμούς, ότι αυτή την εμπειρία ακριβώς λαμβάναμε. Όσο πιο συχνά μπορείς
Υπενθύμιζε στον εαυτό σου ότι έχεις ένα σκοπό σήμερα. Ένα στόχο ο οποίος κάνει τη σημερινή ημέρα να έχει ιδιαίτερη αξία για τον εαυτό σου και όλους τους αδελφούς σου. Μην αφήνεις το νου σου να ξεχνά αυτό το στόχο για πολλή ώρα, αλλά λέγε στον εαυτό σου τα εξής. Κάθε τι που δίνω δίνεται στον εαυτό μου. Η βοήθεια που χρειάζομαι για να μάθω ότι αυτό αληθεύει είναι μαζί μου τώρα. Θα τον εμπιστευτώ. Μετά, για μια γαλήνια στιγμή, άνοιξε το νου σου στη διόρθωσή του και την αγάπη του. Και ό,τι ακούσεις από αυτόν θα το πιστέψεις, διότι ό,τι αυτός δίνει θα ληφθεί από σένα. Σήμερα λοιπόν αφιερώνουμε αυτό το χρόνο για να ακούσουμε τα ίδια τα λόγια μας, αλλά είναι λόγια ενός άλλου επίπεδου, καθοδήγηση ενός άλλου επίπεδου του εαυτού μας που είναι πραγματικά ενωμένος με το Θεό. Για να θυμηθούμε πως η συγχώρεση είναι παστίλες για τον πόνο του άλλου, δηλαδή η δική μας προσφορά είναι επίσης το δικό μας δώρο που το λαμβάνουμε. Διότι αν σκέφτομαι συγχωρητικά για τον άλλον, αυτή η πεποίθηση είναι και μέσα μου, καλλιεργείται και μέσα μου και αποδίδει καρπούς μέσα μου. Έτσι λοιπόν, ό,τι δίνω, πραγματικά το λαμβάνω κι εγώ. Ας έχουμε αυτό στο νου μας και ας είναι η ματιά μας απαλή στον κόσμο σήμερα. Καλή εξάσκηση όλη την ημέρα. Καλημέρα σε όλους. Χαίρετε.